Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξω μία εξαιρετική γκρέμα με ταχίνι και μέλι και ξηρούς καρπούς, φίλες μου. Είναι η προηγούμενη του τι? Είναι εξαιρετική, φανταστική. Βάρτε την στις αγαπημένες σας. Ιδίως τώρα τις νηστείες της Σαρακοστής είναι το κάτι άλλο. Ο Μιχάλης ελάτρεψε την πάντως. Πραγματικά. Τυχαία την έφτιαξα, αλλά έβγηκε τέλεια, φίλες μου, και θα σας τη δείξω όπως λέω πάντα ότι κάμω και έρθει ωραίο. Θέλω να το μοιράζομαι μαζί σας για να γεύεστε και εσείς τούτες ωραίες τις γεύσεις. Τι ωραία, πανεύκολη, τυχαία μου ήρθε τούτη κρέμα, φίλες μου, ήταν να κάνω κάτι άλλο και ήρθε τούτη. Έτσι είναι, τις σπουδαιότερες ανακαλύψεις έγιναν τυχαία. Εντάξει. Μα ρε παιδιά, είναι μέλι και ταχίνι. Προχωρούμε με τα υλικά. Προχωρούμε, αλλά πριν να προχωρήσω, φίλες μου, στη συνταγή μου, θέλω να ευχαριστήσω τους φίλους και τις φίλες από την Ελλάδα. Ειλικρινά συγκινηθήκαμε, άλλοι μας πήραν τηλέφωνο, άλλοι μας έστειλαν μηνύματα. Να δούσουν τι κάνουμε με τα διάφορα γεγονότα που συμβαίνουν τώρα γύρω μας και στην Κύπρο. Ακόμη κάποιοι προθυμοποιήθηκαν να μας φιλοξενήσουν και στα σπίτια τους. Σας ευχαριστώ όλους από καρδιάς, βεβαίως, όλους φίλες και φίλοι μου. Και προχωρούμε με τα υλικά. Απλά υλικά, Μιχάλη, που έχουμε τώρα τη Σαρακοστή σπίτι μας. Εδώ έχω 500 γραμμάρια ταχίνι ακατέργαστη. Είναι περίπου 2 φλιτζάνια. 250 γραμμάρια μέλι. Είναι 3/4 του φλιτζανιού. 250 ml νερό Είναι ένα φλιτζάν. και 60 γραμμάρια αλεσμένους και αλατισμένους ξηρούς καρπούς. Είναι 3 καλά γεμάτες κουταλιές. Είναι φιστίκια και αμύγδαλα. Καβουρδισμένα. Καβουρδισμένα και αλατισμένα. Την προηγούμενη, φίλες μου, την έχω κάνει σε μεγάλη πιατέλα. Ο Μιχάλης σχεδόν την έφαγε μόνος του. Ήρθαμε από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, από Ναι. τις Βρυξέλλες. Ναι. 3 ημέρες τρώγαμε πρωινό. Ήρθα, έβαλα ένα πιατάκι και γύρισα πίσω στην πιατέλα, φίλοι και φίλες. Πραγματικά δεν ξέρω τι είναι ακόμη, αλλά ειλικρινά αν αρχίσετε να τρώτε δεν θα μπορέσετε να σταματήσετε. Γι' αυτό σκεφτείτε αν θα το φτιάξετε. Εγώ Είναι έφυγα μια από το σούπερ... πιατάκι και ήρθα στην πιατέλα. Είναι, Μιχάλη μου, μια σούπερ κρέμα. Είναι ταχίνι με μέλι. Και από πάνω καβουρδισμένα φιστίκια. Είναι εξαιρετική. Μπορεί να γίνει και σε πιατέλα, αλλά και σε μικρά μπολάκια. Και πάμε. Η βασία μου θα πάρουμε την ταχίνι μας. Βγαίνει το λάδι από πάνω. Επομένως θα Θέλει την ανακάτεμα. ανακάτεμα. Και μετά να πάρουμε την ποσότητα που θέλουμε. θέλουμε. Για να μην πιάσουμε μόνο το λάδι από πάνω και να μην πιάσουμε την Ακριβώς. ταχίνι. Τώρα πάμε να ρίξουμε και το μέλι μας. Γνήσιο μέλι, θυμαρίσιο μέλι από τους παραγωγούς της Κύπρου μας. Ωραία μυρωδιά, εξαιρετική. Είναι μια σούπερ τροφή. Τώρα θα προσθέσεις, θα ρίξεις νεράκι στο δοχείο με το μέλι, να το ανακατέψεις να διαλυθεί το μέλι. Ένα ωραίο ρόφημα για να το πάρω όλο το μέλι μου. Έριξες και το υπόλοιπο νερό στο δοχείο με το μέλι. Ανακατεύεις. Να κατεβώ. Ανακατεύουμε τώρα το ταχίνι, το μέλι και το νερό. Τούτα είναι υλικά μας, Μιχάλη μου, και θα πάει στη φωτιά. Τίποτε άλλο. Τίποτε άλλο. Και γίνεται αυτή η ωραία, υπέροχη. Και διατηρείται και μέρες στο ψυγείο. Έμεινε καθόλου μες στο ψυγείο. Έμεινε ένα μικρό κομματάκι, θα το... αλλά τώρα, Μιχάλη, θα την εκτιμήσουμε έτσι, να φέρει το χρώμα. Να αναμειχθούν τα υλικά, να γίνει ένα σώμα. Ακριβώς, και θα την βάλουμε στη φωτιά. Πάμε. Άναψες λοιπόν τη φλόγα. Να ενωθούν, να ζεσταθούν, έτσι θα την κοχλάσουμε για να μην Άρα δεν θα χάσουμε. δούμε φυσαλίδες. Έτσι θα φτάσουμε μέχρι εκεί. Μόλις τη δούμε και ψήνεται, θα τη σβήσουμε. Να ζεσταθεί, άμα ζεσταθεί, Μιχάλη. Δεν θέλουμε δυνατή φωτιά, μέτρια φωτιά. Άρα δεν θέλεις δυνατή φλόγα. Όχι. Βάλω την πάνω στη φωτιά, ώστε... Θα βοηθήσει να αναμειχθούν καλύτερα τα υλικά. ναι. Θα βοηθήσει. Ναι, Θέλεις συνεχώς, ναι. Να βράσει. Έκαμες κάτι σαν... Σαν το μούστο. Έχει μια σοκολάτα που έχει εσωτερικά. Καραμέλα. Ναι. Την καραμέλα. Είναι πολλά ωραία. Είναι εξαιρετική, φίλες μου, ειλικρινά. Άμα την κάνετε μια φορά, να την βάλετε μες στις αγαπημένες σας κρέμες
Και εκτός και από τις νηστείες θα την κάνετε. Μόλις βράσουν λίγο και αναμειχθούν τα υλικά, χαμηλώνουμε τη φλόγα και συνεχίζουμε το ανακάτεμα σε χαμηλή θερμοκρασία για να μην μας καεί η κρέμα τούτη. Είναι μια πολύ εύκολη συνταγή. Πανεύκολοι φίλες μου, οι συνταγές μου είναι όλες πανεύκολες. Έχουμε και δύσκολες, Έχουμε, αλλά. χρονοβόρες, όπως είναι οι φλαούνες. Οι φλαούνες. Οι κυπριακές. Ναι, αλλά έχουμε και τις εύκολες τις φλαούνες. Ναι. Να Το τις τελευταίο αναζητήσω. βίντεο για φλαούνες γίνονται έτσι σε 2-3 ώρες. Ακριβώς, αυθημερό. Τη δίνει Και δεν διαλύμενα. υστερούσε η γεύση. Όχι, πάρα πολλά καλές. Εγώ φέτος φίλε μου θα κάνω τις εύκολες τις φλαούνες. Αυτές που δείξαμε τελευταίως πέρσι με τη Μαρία. Και που κλείουν σαν τριαντάφυλλο. Ναι. Πολλά ωραίο και το κλείσιμο ωραίο. τους. Πάρα πολλά ωραίο. Και πρώτο. γίνονται πολλά ωραία φράτες έτσι Πάρα πολλά ωραίο. που σκόνουν ωραία. Είναι εύκολες. Δεν θέλει ούτε ιδιαίτερες γνώσεις ούτε πολύ χρόνο. Άντε Μιχάλη. Δώσαμε, το είδα. Ναι, αλλά κατέβουμε να μην μας αρπάξει από κάτω. Τώρα έχω την ιδέα έτσι αν μπορούμε να κάνουμε κάτι σαν γεμιστή με σοκολάτα με τέτοιο υλικό. Η Μάρσεν έτσι είναι σοκολάτα απ' έξω και τέτοια γέμιση πιστεύω. Άντε Μιχάλη. Τελειώσε, Ένα λεπτό. ζούσε τη φλόγα. Ένα λεπτό. Ναι, νομίζω με το κουτάλι. Ανακατεύεις και με το κοτάλι. Δεν θα περιμένουμε να κάνει τις Σαλίδες. αλίδες. Χλιαρή είναι τώρα. Είναι χλιαρή προς βραστή. Μόλις άρχισε να ζεσταίνεται. Ακριβώς. Εσύ εδώ κύβασες τι. Άντε, πάμε. Και θέλει καλό ανακάτεμα συνεχώς και στις γωνίες με το κουτάλι Ναι. για να μην αρπάξει, Και θα τα βάλεις σε αυτά τα δοχεία τώρα. Ωραία. Και από πάνω προσθέτεις αμύγδαλα και φιστίκια αλεσμένα, ψημένα και αλατισμένα. Καβουρδισμένα, αλατισμένα και αλεσμένα ελαφρώς. Ωραία, με την ησυχία σου. Όταν κρυώσει θα πήξει Θα πήξει ακόμα λίγο. Εντάξει, δεν πίζει τελείως, αλλά πίζει αρκετά. Μόλις τελειώσουμε θα αποτελειώσω και εγώ την χθεσινή. Μου θυμίζει έναν τραγουδάκι που λέει και ο Μιχάλης με έναν μπάρπαν που είχε ένα Γάλλο που τον τάιζε μέλιν και ταχίνι για να τον παχύνει. Εγώ να παχύνεις όμως εσύ τώρα. Και στο τέλος ο Γάλλος μεγάλωσε τόσο πολλά που έφαγε τον μπάρπαν. Όχι, δεν θέλουμε έτσι αποτελέσματα εμείς. Σίγουρα. Γι' αυτό Κάνει, φτάνει. δεν σταματάς. Μάμα, να άρχισες από την πιατέλα. Εντάξει, είναι και κοντεύει μεσημέρι. Άτε, Άνοιξα το ψυγείο για να πάρω χαλβά. άτε, πάμε. Λες θα φάεις μια μπουκιά και μόλις τη φας θέλεις δεύτερη. Θέλεις τρίτη. Ενώσον υπάρχει θες να τρως. Πειρασμός, Μα δεν σταματάς. Να την κάνετε, θα σας αρέσει πάρα πολύ. Είναι μεγάλος πειρασμός, αλλά αξίζει τον κόπο. Είναι μια σούπερ κρέμα. Μα δείτε τι πράγμα είναι. Φίλε Μέλι μου. και ταχίνι και φιστίκι από πάνω. Και ο Και τα Μιχάλης να φιστίκια. μην παχύνει. Θα σε πάει στα μπολάκια όλοι. Θα γεμίσουν πόσα μπολάκια. 9-10 μπολάκια. Ναι, εξαρτάται από το μέγεθος τους. Ακριβώς. Και πόσο είναι να βάλεις στο καθένα. Και ένα κουταλάκι ξηρούς καρπούς από πάνω στο καθένα. Ναι, ένα μπλου. Μα δε, φίλες μου, μοιάζει πάρα πολλά με το παλουζέν των Κυπριακών. Τι μουσταλευριάν, όπως λέτε και εσύ. Πλούσια. Ναι, και με τούτα τα καβουρδισμένα. Παναγία μου, Παναγία, μη μυρωθιά. Ρίξε μορφός. Ωχ, μυρωθιά, φίλες μου. Τι ωραία, πανεύκολη. Τυχαία μου ήρθε τούτη κρέμα, φίλες μου. Ήταν να κάνω κάτι άλλο. Και ήρθε Έτσι τούτη. είναι, οι σπουδαιότερες ανακαλύψεις έγιναν τυχαία. Και επειδή τους άρεσαν όλους, Μα ρε παιδιά, είναι μέλι και ταχίνι. μέλι και ταχίνι, πέματσινο το ωραίο. Ναι, Α, ο Μπαρπαμπίλιος που είχε ένα Γάλλον και Και τον τάισε τάιζε το μέλι με μέλι με- ταχίνι για να τον παχύνει και στο τέλος ο Γάλλος έφαγε τον Μπάρπαν. έτσι κρέμα, έκανε του την έτσι κρέμα και Δεν κρατή. ξέρω τι του έκανε, πώς του έκανε του Γάλλου. Με τον Μιχάλη όμως έτσι νόμ πασίνομαι. Όχι, όχι, να βάλεις παχύνομαι. δουλειά και να θα κάνουμε και διαλυματική νηστεία και Μα όλα τώρα καλά. έκοψες τις διαλυματικές. Να ξαναρχίσουμε. Άντε μπράβο. Μεσημέρι τώρα δικαιούμαι να φάω. Ω Παναγία μου, φίλες μου, μα πολλά όμορφα. Ακόμα μια συνταγή από μένα με πάρα πολύ αγάπη. Μια πετυχεμένη πανεύκολη συνταγή, φίλες και φίλοι, που πραγματικά θα ενθουσιάσει τους πάντες. Την πρώτη φορά που την εκέρασα, δεν κατάλαβα τι είναι. Ερωτούσαμε τι έβαλες μέσα, τι είναι. Βάλουμε τα έτσι να πιάσουν μέσα. Εγώ ένα κάλυπτη μου τη βάλω μες στο ψυγείο. Διατηρείται και έξω δηλαδή, διότι είναι ταχίνι, είναι μέλι Και θα σφίξει. και θα σφίξει κι άλλον ακόμα.
Άντε φίλες μου, ακόμα μία σούπερ κρέμα τώρα για τη Σαρακοστή. Με ταχίνι και μέλι. Με μέλι και ταχίνι. Με μέλι και ταχίνι. Πανεύκολη, θέλει λίγη προσοχή. Ναι, στο ανακάτεμα, χαμηλή φωτιά, να μην μας αρπάξει. Και συνεχές ανακάτεμα και με το κουτάλι στις γωνίες. Ναι, ακριβώς να ζεσταθεί, να ενωθούν τα υλικά σε χαμηλή φωτιά. Και θα έχουμε αυτή την όμορφη. Τη φανταστική κρεμούλα. Καλή Σαρακοστή να έχουμε, καλό Πάσχα να φτάσουμε υπόλοιπη. και μακριά οι πολέμοι από όλους μας. Ειρήνη παντού φίλες μου, για να έχουμε όρεξη να δημιουργούμε. Ο πόλεμος και οι καυγάδες είναι η κόλασή μας. Η ειρήνη και οι καλές σχέσεις είναι ο παράδεισος μας. Μιχάλης πάει να την απολαύσει. Καλό. Είδες πως πίζει, γίνεται Ναι. έτσι. Το γίνεται έτσι. Ακριβώς γίνεται έτσι. Τώρα είναι ζεστή. Μετά θα γίνει έτσι όπως τη βλέπετε που τρώει ο Μιχάλης. Αλλά τούτη είναι κρύα του ψυγείου. Αλλά και ζεστή φίλες μου είναι εξαιρετική. Μπορείτε να ρίξετε και καβουρδισμένο σουσάμιν από πάνω. Σε Ελίζα της αρέσει έτσι ζεστή. Η Ελίζα δεν θέλει να τη βλέπετε να τρώει, αλλά σήμερα έκαμε εξαίρεση. Και ζεστή είναι ωραία, αλλά και μετά από το ψυγείο είναι φανταστική. Κάντε μια δοκιμή και θα το διαπιστώσετε. Είναι όλο αγνά υλικά, είναι πολύ θρεπτική, πολύ γευστική Χωρίς ζάχαρη. και χωρίς ζάχαρη, ναι. Μόνο με. Δεν το σκεφτήκαμε. Εσύ δεν το σκέφτηκες. Εγώ σταματώ όταν τελειώσει. Και η τελευταία.